Δεν έχω καμία αμφιβολία για τη βοήθεια της Υπεραγίας Θεοτόκου και του Χριστού, που βοηθούν ανθρώπους που τους το ζητούν σε διάφορα μέρη του κόσμου. Μέσω των προσευχών της αγνότερης μητέρας του, ο Κύριος ανέστησε το παιδί. Τι μπορεί να προσθεθεί σε αυτό? Η μυρωδάτη κουβέρτα επέστρεψε την αναχωρημένη ψυχή της νεαρής γυναίκας. Και όλα αυτά έγιναν σήμερα, στον 21ο αιώνα. Πέρσι, ένας ιερέας είπε καταπληκτικές ιστορίες, πολλές από τις οποίες συνέβησαν κατά τη διάρκεια της διαμονής στο μοναστήρι. Κι όμως, τι σας έχει εντυπωσιάσει περισσότερο τα τελευταία χρόνια? Ο πατέρας ανασήκωσε ένα χοντρό φρύδι. Κοίταξε ψαχτικά τη Σάσα και μετά εμένα, σαν αποφάσισε μόνος του, εάν έπρεπε, να ανακαλύψουμε το καταπληκτικό. Και τέλος έδειξε με το χέρι του το ασημένιο καντήλι κοντά στη θαυματουργή εικόνα. Αυτό το καντήλι έχει ιδιαίτερη ιστορία. Συνδέεται με το πέπλο πάνω στο οποίο μεταφέρθηκε η εικόνα της Υπεραγίας Θεοτόκου κατά την εορταστική λιτάνευση του Σταυρού πριν από αρκετά χρόνια. Αυθημερών καθιερώθηκε και η εορτή της τοποθέτησης του χιτίου του Θεοτόκου στις Βλαχέρνες προς τιμή της σωτηρίας της Κωνσταντινούπολης. Δεν υπάρχουν συμπτώσεις με το Θεό. Εκείνη την ώρα λοιπόν έδωσα την ευωδιαστή κουβέρτα πάνω στην οποία μεταφέρθηκε η θαυματουργή εικόνα σε μια μοναχή που ήταν εδώ στη γιορτή ως ευλογία. Λίγο καιρό μετά τον Αύγουστο, ένα παιδί πνίγηκε στη Θεσσαλονίκη. Γονείς έκαναν διακοπές με την κόρη τους στη Χαλκιδική και το παιδί τους πνίγηκε στη θάλασσα. Μετά από αυτό το προηγούμενο, η κοπέλα, που ονομαζόταν Καλλιόπη, μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο Αχέπα Θεσσαλονίκης. Όμως, ό,τι και αν έκαναν οι γιατροί, το σώμα παρέμεινε άψυχο. Οι γονείς της ήταν γιατροί, οδοντίατρος και οφθαλμίατρος. Το επώνυμο αυτής της οικογένειας είναι Ζούφκας. Δεν έχω καμία αμφιβολία για τη βοήθεια της Υπεραγίας Θεοτόκου και του Χριστού, που βοηθούν όσους το ζητούν σε διάφορα μέρη του κόσμου. Η μάνα που κρατούσε την ευωδιαστή κουβέρτα γνώριζε την οικογένεια του πνιγμένου κοριτσιού. Έτσι, της είπαν τα τραγικά νέα και της ζήτησαν τις προσευχές της. Είπε ότι πήγαινε στο νοσοκομείο για να στηρίξει τους θλιμμένους φίλους της. Ζούσε στο μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Χρυσοστόμου κοντά στην πόλη του Σερών. Όταν βγήκε από το κελί ο Κύριος, τη συμβούλεψε να πάρει μαζί της το πέπλο από την εικόνα μας. Κατά την αύξηση, η μοναχή έμαθε τις λεπτομέρειες. Ο πατέρας του νεκρού κοριτσιού πήρε την κουβέρτα από τα χέρια της μητέρας της και ένα υπέροχο άρωμα πλώθηκε σε όλο το δωμάτιο. Ο άντρας πλησίασε το κρεβάτι και αποφάσισε να σκεπάσει την κόρη του με αυτή, λέγοντας μέσα του: «Παναγία μου, θα σκεπάσω το παιδί για να το πάρεις μαζί σου». Ήξερε ότι η κόρη του ήταν νεκρή. Άλλωστε, ήταν και ο ίδιος γιατρός. Αλλά μόλις τη σκέπασε με την κουβέρτα, η κοπέλα αναστέναξε. Άνοιξε τα μάτια της και είπε: «Μπαμπά, θέλω φαγητό». Όπως ακριβώς και στο Ευαγγέλιο, όταν ο Κύριος ανέστησε την νεαρή γυναίκα. Όσοι ήταν παρόντες στην αίθουσα, παραλίγο να λιποθυμήσουν και τα πόδια τους δεν τους βάσταγαν. Όσο για την κατάσταση των γονιών, είναι μάλλον δύσκολο να το φανταστεί κανείς. Στην αρχή υπήρχε μια βαθιά θλίψη από την απώλεια, και την ίδια μέρα υπήρξε μια μεγάλη χαρά όταν το κορίτσι ήρθε στη ζωή. Ένιωσαν τεράστια ευγνωμοσύνη προς το Θεό και την Παναγία. Όλοι ήταν ενθουσιασμένοι και έκπληκτοι, όπως και οι γιατροί. Ωστόσο, οι άνθρωποι εξακολουθούν να είναι άνθρωποι. Οι γιατροί που γνώριζαν οι γονείς που ήταν παρόντες εκεί δεν μπορούσαν να καταλάβουν το θαύμα που συνέβη μπροστά στα μάτια τους. Έχουν συνηθίσει να βασίζονται περισσότερο στην επιστήμη και την ιατρική. Ως επαγγελματίες οι γιατροί κατάλαβαν ότι η κοπέλα ήταν χωρίς να αναπνέει για πολύ και ορισμένα μέρη του εγκεφάλου της θα μπορούσαν να είχαν πεθάνει. Φοβόντουσαν ότι μπορεί να παραμείνει ανάπηρη και θα είχε προβλήματα. Ως εκ τούτου, με τις καλύτερες προθέσεις, έδωσαν στους γονείς ένα ολόκληρο σακουλάκι από ακριβά φάρμακα. Έτσι, όταν όλοι πίστηκαν ότι η ζωή του κοριτσιού δεν κινδύνευε πλέον, ο πατέρας πήρε τα πράγματά της και πήγαν στο Αμίδιο, κοντά στη Φλόρινα, όπου έμεινε και η οικογένειά τους. Η Καλλιόπη ξεκίνησε και πήγαινε στο σχολείο. Πριν, σπούδαζε κανονικά, αλλά μετά από αυτό που συνέβη, ανακάλυψε ξαφνικά ειδικές ικανότητες. Και από τη Δευτέρα Δημοτικού πήδηξε κατευθείαν στην Τετάρτη. Είχε πολύ καλά αναπτυγμένο εγκέφαλο. Και αυτό παρά το γεγονός ότι παρέμεινε νεκρή για αρκετές ώρες. Και ο εγκέφαλός της δεν είχε παροχή οξυγόνου. Πράγματι, σύμφωνα με την πίστη σου, ας γίνει σε σένα. Μάθαμε για αυτή την καταπληκτική ιστορία μόλις 1,5 χρόνο αργότερα, όταν ήρθαν στο μοναστήρι για να ευχαριστήσουν την Παναγία και κρέμασαν ένα ασημένιο λιχνάριο στάμα μπροστά από την εικόνα της Παναγίας, ως ένδειξη ευγνωμοσύνης. Όταν ο πατέρας της Καλλιόπης διηγήθηκε με δάκρυα τι είχε συμβεί, τον ρώτησα φαινομενικά με πρόθεση ή δυσπιστία. Ήταν πραγματικά νεκρή. Και ο πατέρας απάντησε: «Γέροντα, είμαι γιατρός και μπορώ να επιβεβαιώσω πως όντως ήταν νεκρή».
Τότε απάντησα ότι δεν είχα καμία αμφιβολία για τη βοήθεια της Παναγίας και του Χριστού, που βοηθούν όσους το ζητούν. Παλαιότερα, η εικόνα της Παναγίας έκλαιγε πολύ συχνά. Και τώρα κλαίει, όμως είναι πιο σπάνιο. Ο μοναχός εδώ μιλάει για τη θαυματουργή τοιχογραφία της Θεοτόκου, Παναγία Πάντων Χαρά, η οποία έκλαψε πολλές φορές πριν τα τραγικά γεγονότα στον κόσμο και τα μάτια της μαύρισαν από τα δάκρυα. Προσκυνητές, περισσότερες από μία φορές, είδαν ολόκληρες λακκούβες με δάκρυα κάτω από την τοιχογραφία, τις οποίες οι μοναχοί σκούπισαν με κουρέλια. Τι είμαστε τώρα, ρωτάει με πόνο ένας γκριζομάλης Σαββάς. Σκουπίδια που πρέπει να πεταχθούν στη χαράδρα, κοντά στο μοναστήρι. Δεν είμαστε άξιοι να μας εγγυάται ο Θεός τέτοια θαύματα. Μας δίνει όμως πολλά πράγματα ξανά και ξανά. Το κυριότερο είναι ότι γίνεται η λειτουργία. Αυτό είναι πολύ καλό. Η κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού είναι το μεγαλύτερο δώρο για εμάς. Όλοι σιώπησαν εκείνη τη στιγμή. Ο ηγούμενος είχε δίκιο. Είμαστε ανάξιοι για θαύματα. Τεμπέλης, απρόσεκτος και αδιάφορος. Δεν θέλουμε να εμβαθύνουμε στις προειδοποιήσεις που μας θέλει ο Κύριος. Δεν τις σκεφτόμαστε και δεν μετανοούμε. Δεν φοβόμαστε και δεν ανησυχούμε για τίποτα. Ούτε τα μαυρισμένα μάτια της Θεοτόκου, ούτε τα δάκρυά της, ούτε τα θαύματά της μας αλλάζουν γνώμη. Αλλά σε αυτό το μοναστήρι ο Κύριος αποκαλύπτει μεγάλα σημάδια. Το πρώτο δάκρυ από αίμα στο πρόσωπο της μητέρας του Θεού εμφανίστηκε την παραμονή της τραγωδίας του Τσερνομπίλ. Τότε, το 1986, ο πατήρ Δωρόθεος, ως συνήθως ήρθε το πρωί στον ναό και πάγωσε μπροστά στην εικόνα. Ένα κόκκινο δάκρυ έτρεχε από το δεξί μάτι της Θεοτόκου. Την επόμενη μέρα η ροή του αίματος σταμάτησε. Αλλά ένα δυνατό, απόκοσμο άρωμα άρχισε να αναδύεται από την εικόνα. Έκτοτε, για 30 χρόνια, το πλαίσιο καλύπτεται σχεδόν πάντα με ένα λεπτό στρώμα που αποπνέεται ως εκ θαύματος από την εικόνα. Δεν ήταν καθόλου τυχαίο το Σάββατο 26 Απριλίου του 1986, όπου μια τραγωδία καμουφλαρισμένη ως ανθρωπογενής καταστροφή συνέβη κοντά στο Κίεβο. Στον ομφάλιο λόρο της Ρωσικής Ορθοδοξίας. Και πάλι τότε η μητέρα του Θεού έκλαψε.